Σφοδρή καταιγίδα και ισχυρή χαλαζόπτωση έπληξε τον νομό Εύρου, έπεσαν δέντρα και κολόνες ηλεκτροδότησης, πλημμύρισαν καλλιεργήσιμες εκτάσεις και αμπελώνες. Στη Βύσα και στη Λυκόφη, από τα σπασμένα κλαδιά δέντρων που έπεσαν στο οδόστρωμα, σημειώθηκαν προβλήματα στην κυκλοφορία των οχημάτων στον κάθετο οδικό άξονα Αλεξανδρούπολης-Ορμενείου. Βρισκόμαστε στη Νέα Βύσα, στην Ορεστιάδα. Τα έντονα καιρικά φαινόμενα που έπληξαν την περιοχή δημιούργησαν πάρα πολλά προβλήματα. Όπως βλέπετε εδώ στην πλατεία του χωριού, λόγω των ισχυρών ανέμων, έσπασαν δέντρα και κλαδιά και αυτή τη στιγμή τα συνεργεία του Δήμου είναι εδώ για να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Ήταν κατά τις 5 η ώρα, διέρχεσε κάπου μισή ώρα αυτή η κακοκαιρία και μας έκανε αυτά που βλέπετε, αυτή την καταστροφή. Είχε αέρα και βροχή. Πάσανε δέντρα, κοπήκανε καλώδια, διακοπή ρεύματος, κοπήκανε δρόμοι, αυτά. Ωστόσο βλέπουμε εδώ τα συνεργεία έχουν πιάσει δουλειά και... Ναι, ευτυχώς τα συνεργεία αμέσως, γιατί είχαν κοπεί οι δρόμοι, τους ανοίξανε για να μπορεί να κυκλοφορήσει ο κόσμος. Και πάνω στο γυμνάσιο η κοπή πήγα εγώ, ήταν λίγα τα καθάρισε. Τώρα και ο Παπαϊάννου με το συνεργείο καθαρίζει για να είναι καθαρά όλα. Είχαμε προβλήματα στα σπίτια, σε κατοικίες. Σε κατοικίες όχι, αλλά οι κολόνες δεν έχουν σπάσει. Πολλές κολόνες δεν έχουν σπάσει. Καλά δεν είναι πολλά κομμένα. Για καταστροφή και σπίτια δεν είδα. Δεν με πει κανένας τίποτα ακόμα. Υπάρχει. Μπορώ να σου πω η μισή περιοχή δεν έχει ρεύμα. Νωρίς στις απογευματινές ώρες σημειώθηκε ένα μικρής διάρκειας αλλά μεγάλης έντασης καιρικό φαινόμενο στον νομό Εύρου. Όπως με ενημέρωσε η πολιτική προστασία, το φαινόμενο αυτό είχε σοβαρές επιπτώσεις κυρίως στην περιοχή του Δήμου Σουφλίου, όπου παρουσιάστηκαν διακοπή ρεύματος και ισχυρή χαλαζόπτωση. Επίσης προκλήθηκαν ζημίες και στο οδόστρωμα αλλά και σε κολόνες φωτισμού, σε δέντρα τα οποία και αυτά κατέπεσαν. Το ίδιο φαινόμενο με τα δέντρα αλλά και σκεπές σπιτιών είχαμε και στο βορειότερο τμήμα του Εύρου, δηλαδή στην περιοχή Δήμου Δημοτήχου και Δήμου Ορεστιάδος. Σε γενικές γραμμές όμως το φαινόμενο έχει υποχωρήσει, δεν έχουμε περαιτέρω προβλήματα και πιστεύουμε ότι θα περιοριστούν οι ζημιές. Οι μεγάλες ζημιές εντοπίζονται στο Σουφλί, καθώς πολλά υπόγεια καταστημάτων έχουν πλημμυρίσει, έσπασαν δρόμοι, ενώ αποκολλήθηκε και τμήμα της ασφάλτου στο κέντρο του Σουφλίου και γέμισαν λάσπη οι δρόμοι. Τα συνεργεία του Δήμου, η αστυνομία και οι πυροσβεστικοί βρέθηκαν αμέσως στο σημείο δίνοντας μάχη με το χρόνο μέχρι αργά το βράδυ, προκειμένου να αποκατασταθούν οι ζημιές άμεσα. Εδώ είχε 25 πόντους από το βιολογικό, ακαθαρσίες. Όχι νερό βροχής. Είχε καθαρσίες. Είχε από τον υπόνομο. Εδώ πέρα έπεσε όλο το βουνό. Άνοιξε η κύμαρη από τον τωρινό όγκο και έπεσε μέσα στο Σουφλί. Μέσα στην πλατεία είχε 50 με 40 πόντους νερό. Αυτά τα καθήματα που βλέπετε, όπως βλέπετε αυτοί οι άνθρωποι, έχει μπει μέσα. Έπαναν ζημιές οι οποίες δεν φαίνονται σε πρώτη φάση, αλλά αυτό το πάτωμα παράδειγμα θα πρέπει να ξυλωθεί μέσα από 2 μέρες. Σε κανένα 30 καταστήματα μπήκε το νερό μέσα. Από τον Άγιο Αθανάσιο μέχρι κάτω έχει ξυλώσει όλη την άσφαλτο, τους δρόμους και υπάρχουν προβλήματα. Εν πάση περιπτώσει θα προσπαθούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Ο Θεός φαίνεται κάτι μας τιμωρεί, κάτι κάναμε. Τώρα ποιος φταίει, εγώ φταίω, ποιος φταίει. Μέχρι σήμερα όμως τα παιδιά του δεν αντέχω άλλο. Δεν έχουν συμπαράσει από κανέναν. Κανένας δεν έσκυψε πάνω στο πρόβλημά μας. Εμείς κάνουμε, δουλεύουμε, χρεωστάμε, κανένας δεν έρθει να μας πει τι κάνετε ρε παιδιά. Κανένα. Εντάξει, τι να πω, θα το προσπαθήσουμε. Ας περάσει η πόρα και μετά έχουμε να πούμε πάρα πολλά.